Χαίρετε κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ευχόμαστε το 2023 να εκπληρωθούν όλες οι ευγενείς προσδοκίες σας. Θα ξεκινήσουμε την πρώτη εκπομπή της χρονιάς στην ουσία με το περιστατικό που είχε σημειωθεί στον Εύρο πριν από μερικούς μήνες. Εκεί λοιπόν σε μία νησίδα του Εύρου, ακαθόριστη στην αρχή κυριαρχίας, δηλαδή δεν ήταν γνωστό αν ανήκει στην Ελλάδα ή στην Τουρκία, είχαν εγκλωβιστεί μετανάστες και είχε γίνει και ένα επεισόδιο με βάση το οποίο υπήρχαν αναφορές ότι μία μικρή κοπελίτσα, η Μαρία, την τσίμπησε σκορπιός και έχασε τη ζωή της και την θάψαν κάπου εκεί. Αυτό το γεγονός τότε υπήρχε μία γυναίκα σε αυτήν την ομάδα των μεταναστών ή των προσφύγων, η οποία ήταν πρωταγωνίστρια στην μετάδοση εικόνας και ήχου και φωτογραφιών και δικές της ανταποκρίσεις σε διάφορα μέσα για όλο αυτό το γεγονός του εγκλωβισμού των ανθρώπων εκεί. Κατηγορούσαν την Ελλάδα ότι τους έχει εγκαταλείψει και είναι σε κίνδυνο η ζωή τους και μάλιστα κάποια στιγμή ήρθε στο προσκήνιο και το ζήτημα του θανάτου της Μαρίας. Βασικός πρωταγωνιστής εκτός από την εικονιζομένη ήταν το περιοδικό Spiegel, από τα μεγαλύτερα και σοβαρότερα και με τη μεγαλύτερη επιρροή στη Γερμανία και όχι μόνο γιατί υπάρχει και αγγλόφωνη ιστοσελίδα. Ήταν το τηλεοπτικό κανάλι Channel 4, αγγλικό, ήταν ποιος άλλος, το Al Jazeera, δηλαδή και φυσικά δεκάδες μέσα στην Ελλάδα, τα οποία πίστεψαν τις καταγγελίες της εικονιζομένης και μιλούσαν για το ανάλγητο πρόσωπο της Ελλάδας. Η διεθνής εικόνα της Ελλάδας δέχθηκε σοβαρότατο πλήγμα. Είχα επισκεφτεί την Ευρώπη, τις Βρυξέλλες, από τότε που έγινε το γεγονός και μετά 2 φορές και εκεί πραγματικά διπλωματικοί κύκλοι, δημοσιογραφικοί κύκλοι ρωτούσαν συνεχώς πώς είναι δυνατόν η Ελλάδα με αυτή την ιστορία να έχει αυτή τη συμπεριφορά για το θάνατο της Μαρίας, για το συγκεκριμένο γεγονός. Έκανε πολύ μεγάλη ζημιά στη διεθνή εικόνα της χώρας το συγκεκριμένο γεγονός. Τελικώς, μετά από έρευνες μιας Ελληνίδας δημοσιογράφου, της κυρίας Βασιλικής Σιούτη, από ό,τι διαβάσαμε όλοι στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αποκαλύφθηκαν 2 πράγματα. Πρώτον, ότι η νεκρή Μαρία δεν υπήρχε και δεύτερον, ότι η συγκεκριμένη κυρία, η εικονιζομένη που έκανε τις καταγγελίες, δεν ήταν ούτε πρόσφυγας ούτε μετανάστης. Πριν από το επεισόδιο ζούσε στην Γερμανία, μετά πήγε στην Κωνσταντινούπολη, εμφανίστηκε κάποια στιγμή και στο Ομάν και θεωρείται πλέον βέβαιο ότι εκεί έπαιξε κάποιο ρόλο είτε ενός πολύ ισχυρού κυκλώματος διακίνησης μεταναστών, είτε κάποιας χώρας, υπηρεσίας κάποιας χώρας. Πάντως σε κάθε περίπτωση, σε εκείνο το επεισόδιο εμπλέκονται με τον έναν ή τον άλλο τρόπο 4 χώρες. Η μία είναι η Γερμανία με το Spiegel, δεύτερη είναι η Βρετανία με το κανάλι 4, τρίτο, ποιος άλλος, το Κατάρ με την Al Jazeera και φυσικά η Τουρκία, η οποία είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής σε όλη αυτή την αθλιότητα. Και στην επιχείρηση που γίνεται να μεταφερθούν στην Ελλάδα και δια της Ελλάδας στην Ευρώπη όσο το δυνατόν περισσότεροι πρόσφυγες και μετανάστες κατά τεκμήριο φιλικά προσκύμενοι προς την Τουρκία. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Μετά την αποκάλυψη, επειδή αυτό το θέμα της Μαρίας και του πολύ σκληρού και εγκληματικού προσώπου της Ελλάδας και των εφαρμογών των εγκληματικών πρακτικών που εφαρμόζει στην περιοχή, το ενστερνίστηκαν και αρκετοί Έλληνες και μάλιστα και κόμματα, ίσως και κόμματα εξουσίας, είναι περίεργο πώς συνεχίζουν να υπερασπίζονται αυτό το περιστατικό το οποίο αποδείχθηκε ότι δεν υπήρξε και μάλιστα είχαμε και την εμπλοκή μιας γυναίκας με αυτόν τον περίεργο ρόλο, πώς συνεχίζονται να υπερασπίζονται την άποψη που είπαν τότε και δεν έχουν το θάρρος, διότι μόνο κέρδος θα τους φέρει, να παραδεχθούν ότι έκαναν λάθος. Κατά την άποψή μου, αφού αυτή είναι και η ιδεολογία τους, να συνεχίζουν να υπερασπίζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ναι, η Ελλάδα πρέπει να σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα,
Όμως από εκεί και μετά θεωρώ ότι δεν πρέπει να ταυτίζονται με τέτοια ψευδή γεγονότα, κατασκευασμένες ιστορίες που πλήττουν τη διεθνή εικόνα της χώρας και εν πάση περιπτώσει στην οποία εμπλέκονται τουλάχιστον 4 κράτη και σίγουρα κάποιες μυστικές υπηρεσίες, οι οποίες ήταν αυτές που οδήγησαν τη συγκεκριμένη κυρία στη συγκεκριμένη νησίδα για να προκαλέσει όλο αυτό το επεισόδιο εις βάρος της πατρίδας μας. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο γεγονός. Το δεύτερο θέμα, το επόμενο θέμα της εκπομπής μας είναι οι εξελίξεις στην Μέση Ανατολή μετά την συγκρότηση νέας κυβέρνησης από τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου, ο οποίος κάθεται στην καρέκλα του Πρωθυπουργού του Ισραήλ για 6η φορά. Έχουμε λοιπόν τις εξής εξελίξεις. Πρώτον, οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ ζήτησαν από την κυβέρνηση την έγκριση για τα επόμενα 2 χρόνια ενός επιπλέον ποσού 2,6 δισεκατομμυρίων δολαρίων για να εξασφαλιστεί ο απαραίτητος οπλισμός και εξοπλισμός και να γίνει και η απαραίτητη εκπαίδευση, ούτως ώστε εάν χρειαστεί να χρησιμοποιηθεί για επίθεση εναντίον των πυρηνικών εργοστασίων του Ιράν, καθότι υπάρχουν σοβαρές υποψίες ότι το Ιράν είναι πολύ κοντά στην απόκτηση πυρηνικής βόμβας. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημαντικό γεγονός, δεν σχετίζεται με την ανάληψη της εξουσίας από τον κύριο Νετανιάχου, διότι αυτές οι διαδικασίες προϋπήρχαν. Έχει σημασία όμως το γεγονός ότι το αίτημα υποβάλλεται στη Βουλή και στην κυβέρνηση Νετανιάχου, καθότι η κυβέρνηση Νετανιάχου είναι γνωστή για τις σκληρές θέσεις που είχε, μάλλον προσωπικά ο Νετανιάχου, αλλά και η κυβέρνησή του, που τώρα είναι η πιο δεξιά κυβέρνηση που είχε ποτέ το Ισραήλ από τις ίδρυσής του, ότι έχουν ιδιαίτερα σκληρές θέσεις εναντίον του Ιράν. Άρα η πρώτη εξέλιξη έχει να κάνει με μια πιθανή επιχείρηση εναντίον των πυρηνικών εργοστασίων του Ιράν, που θα είναι μια εξέλιξη, θα έλεγα, παγκοσμίου ενδιαφέροντος, πάντως σε κάθε περίπτωση θα επηρεάσει την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή της Μέσης Ανατολής, αλλά και στα δικά μας εδώ. Το δεύτερο που παρατηρείται τις τελευταίες μέρες είναι οι δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών, του νέου Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ, ότι το Ισραήλ θα επανακαθορίσει την πολιτική του στο Ουκρανικό και θα επιχειρήσει, θα εγκαταλείψει, μάλλον θα μιλά λιγότερο, δηλαδή δεν θα κατηγορεί τη Ρωσία όπως έκανε η προηγούμενη κυβέρνηση για την εισβολή, και ότι θα γίνει απόπειρα προσέγγισης προς τη Ρωσία. Μάλιστα είναι ενδεικτικό το γεγονός ότι ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, έστειλε συγχαρητήριο τηλεγράφημα παραμονή της πρωτοχρονιάς στον Νετανιάχου, με το οποίο τον συνέχερε για την ανάληψη της πρωθυπουργικής εξουσίας για 6η φορά και του υπενθύμιζε τη μακρόχρονη φιλία που δένει τους δύο άνδρες. Το τρίτο θέμα λοιπόν που θα δούμε ως εξέλιξη τους επόμενους μήνες, συγκεκριμένα το Μάρτιο, είναι η σύνοδος των Υπουργών Εξωτερικών των χωρών οι οποίες υπέγραψαν τις συμφωνίες του Αβραάμ. Με επίκεντρο το Ισραήλ, αραβικές χώρες όπως τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, το Μπαχρέιν, το Σουδάν, το Μαρόκο, υπέγραψαν τις συμφωνίες του Αβραάμ και μάλιστα γράφεται στα Ισραηλινά μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι μετά την υπογραφή αυτών των συμφωνιών έγιναν εμπορικές συναλλαγές από πλευράς του Ισραήλ ύψους 2,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Τονίζεται δηλαδή πέραν των άλλων πολιτικοδιπλωματικών πτυχών, αλλά και η οικονομική πτυχή αυτής της συμφωνίας, που ναι, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική και θα επηρεάσει τις εξελίξεις στην Μέση Ανατολή. Τέλος, πάλι σε σχέση με το Ισραήλ, φαίνεται ότι υπάρχουν προσπάθειες προσέγγισης του Ισραήλ με τη Σαουδική Αραβία. Οι προσπάθειες αυτές γίνονται αποδεκτές κατά τα φαινόμενα από τη Σαουδική Αραβία, αν και υπάρχουν στο Ριάντ σοβαρές ενστάσεις για την πολιτική που ακολουθεί το Ισραήλ απέναντι στο Παλαιστινιακό. Πάντως, οι αγωνίες και του Ισραήλ και της Σαουδικής Αραβίας σε σχέση με τις εξελίξεις στο πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν είναι κοινές. Αυτές φέρουν τις δύο χώρες κοντά και
πιθανόν το επόμενο διάστημα να δούμε αυτές τις δύο χώρες να συνεργάζονται, χωρίς να λύνονται όλα τα μεταξύ τους προβλήματα, να συνεργάζονται για την αντιμετώπιση της απειλής που θεωρούν ότι προέρχεται από το Ιράν. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με τον πόλεμο που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία, ο οποίος σε λιγότερο από 2 μήνες θα κλείσει 1 χρόνο. Εκεί, όσον αφορά τις εξελίξεις στα πεδία των μαχών, στα μέτωπα, και οι δύο πλευρές υπολόγιζαν να εξελιχθεί ο καιρός το χειμώνα όπως συνέβαινε τα προηγούμενα χρόνια και τις προηγούμενες δεκαετίες, δηλαδή να κατέβει το θερμόμετρο στους μείον 30 και μείον 40 βαθμούς. Οι περιοχές όπου εξελίχθηκαν οι μάχες στη διάρκεια του έτους είναι βαλτώδεις και δεν ευνοούν τον αγώνα, τον αρματικό αγώνα, τον αγώνα με οχήματα εκτός των οδικών αξώνων. Περίμενα λοιπόν να παγώσουν τα εδάφη, να τσιμεντωθούν δηλαδή και να μπορέσουν πάνω σε αυτά να κάνουν η κάθε χώρα τις προελάσεις της για να πετύχει τους στόχους σύμφωνα με τα σχέδια της κάθε μιας. Όμως ο χειμώνας φέτος, όπως είναι στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, έτσι είναι και στην Ουκρανία, δεν έχουν παγώσει όπως υπολόγιζαν οι δύο πλευρές τα εδάφη και έτσι υπάρχει μια στατικότητα και στασιμότητα στα μέτωπα. Με εξαίρεση κάποια εδαφικά κέρδη, μικρά εδαφικά κέρδη που έχει η Ουκρανία στο βόρειο ανατολικό μέτωπο το δικό της, δηλαδή δυτικά του Λισιτσάνσκ και του Σεβεροντονέτσκ, και με εξαίρεση κάποια κέρδη που έχει σύμφωνα και με αμερικανικές πηγές. Η ρωσική πλευρά στην βιομηχανική πόλη Μπαχμούτ υπάρχει σε γενικές γραμμές στατικότητα στα μέτωπα. Υπήρχε όμως μια πολύ σημαντική εξέλιξη τις τελευταίες ημέρες. Οι Ρώσοι είχαν πολύ σημαντικές απώλειες στην πόλη Μακίβκα. Η πόλη Μακίβκα βρίσκεται βορειοδυτικά του Ντονέτσκ, πολύ κοντά στη γραμμή του μετώπου. Εκεί λοιπόν την παραμονή της πρωτοχρονιάς είχαν συγκεντρωθεί περίπου 400 στρατιώτες από τους νεοσύλλεκτους της επιστράτευσης που έγινε στους προηγούμενους μήνες. Αυτοί οι στρατιώτες λοιπόν είχαν συγκεντρωθεί σε μια επαγγελματική σχολή. Λέγεται ότι υπήρχαν αποθηκευμένα και πυρομαχικά σε αυτή την περιοχή. Είχαν αφήσει ανοιχτά τα κινητά τους. Πιθανόν θεωρούσαν ότι επειδή είναι πρωτοχρονιά, αν και στη Ρωσία πρωτοχρονιά θα τη γιορτάζουν 13 μέρες μετά με το παλιό ημερολόγιο. Εκεί λοιπόν έγιναν από τα μέσα ηλεκτρονικού πολέμου αλλά και συλλογής πληροφοριών της Ουκρανίας, έγινε αντιληπτή η συγκέντρωση τόσο μεγάλου αριθμού στρατιωτών και εκεί ρίφθηκαν 6 πύραυλοι Χάιμαρς υψηλής ακριβίας, από τους οποίους οι 2 αναχαιτίστηκαν, οι 4 όμως έπεσαν στο κτίριο και είχαμε πολλές δεκάδες νεκρούς. Στην αρχή παραδέχθηκε πρωτοφανές στο Υπουργείο Άμυνας της Ρωσίας ότι υπήρχαν 63 νεκροί, την επόμενη μέρα υπόθηκε ότι υπήρχαν, αν δεν κάνω λάθος, 95. Πάντως κάποιος νεοσύλλεκτος που μίλησε, βρήκε τρόπο και μίλησε, μιλάει για πάνω από 200 νεκρούς. Ένα πολύ σημαντικό θέμα, απασχόλησε και τη ρωσική κοινή γνώμη. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας έριξε την ευθύνη στους στρατιώτες που άνοιξαν τα κινητά τους τηλέφωνα. Αυτό προκάλεσε ακόμα μεγαλύτερη οργή σε ορισμένα τμήματα της ρωσικής κοινωνίας. Εν πάση περιπτώσει, αυτή η εξέλιξη καταγράφεται σε μία από τις ήττες της ρωσικής πλευράς, ενθάρρυνε την ουκρανική πλευρά, η οποία δηλώνει ότι τέτοια χτυπήματα θα συνεχιστούν το 2023. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, ο Βλαντιμίρ Τζελένσκι, λέει ότι το 2023 θα είναι ένα έτος νίκης για την Ουκρανία. Από την άλλη πλευρά έχουμε δημοσιεύματα και από τον αμερικανικό τύπο που λένε ότι η Ρωσία θα προχωρήσει σε νέα επιστράτευση για να κάνει την αντεπίθεση και να διασκεδάσει τις αρνητικές εντυπώσεις και σε εσωτερικό αλλά και σε διεθνές επίπεδο από ήττες που δέχθηκε στα πεδία των μαχών. Αυτή είναι η κατάσταση σε γενικές γραμμές. Απλώς να πούμε ότι ο πρόεδρος της Γαλλίας, ο Εμμανουέλ Μακρόν, δήλωσε ότι η Γαλλία θα παραδώσει στην Ουκρανία τεθωρακισμένα οχήματα μάχης άμυχη 10
εξελιγμένα τροχοφόρα τα οποία θεωρούνται και καταστροφής αρμάτων. Επίσης και οι ΗΠΑ, ο πρόεδρος Biden δήλωσε ότι θα παραχωρήσει τεθωρακισμένα οχήματα μάχης τύπου Bradley, τα οποία πραγματικά έχουν δείξει ότι έχουν μια επιτυχημένη παρουσία στα πεδία των μαχών. Από την πλευρά της η Ουκρανία δέχεται ευχαρίστως φυσικά αυτά τα οπλικά συστήματα, περιμένει όμως μέσα άρματα μάχης, τα οποία όσον αφορά τη Γερμανία είναι τα Leopard, όσον αφορά τις ΗΠΑ είναι τα Abrams, τα οποία όμως δεν φαίνονται διατεθειμένες οι δύο χώρες να παραχωρήσουν στην Ουκρανία. Αυτές είναι σε γενικές γραμμές οι εξελίξεις στην Ουκρανία, και να δούμε τις εξελίξεις στις προσπάθειες που κάνουν η Σουηδία και η Φινλανδία να γίνουν μέλη του ΝΑΤΟ, προσπάθειες που προσκρούν στην άρνηση της Ουγγαρίας και της Τουρκίας να κυρώσει τη συμφωνία της ένταξής τους και να ολοκληρωθεί έτσι η διαδικασία της ένταξης. Συγκεκριμένα και γενικώς το νομικό καθεστώς που αφορά την χορήγηση ασύλου, και να εκδίδουν, να παραδίδουν δηλαδή σιδηροδέσμιους στην Τουρκία τους υποστηρικτές του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος, αλλά και τους συνοδοιπόρους του Φετουλά Γκιουλέν. Έχουμε λοιπόν μια δημοσκόπηση που 9% των ερωτηθέντων πιστεύει ότι η χώρα τους πρέπει να υποστηρίξει τους σουηδικούς νόμους απέναντι στις εκβιαστικές απαιτήσεις της Τουρκίας. Αυτή η κόκκινη γραμμή, είπαν, δεν πρέπει να ξεπεραστεί ακόμα και αν καθυστερήσει αυτή την ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ. Δηλαδή οι Σουηδοί επιμένουν στην προστασία των νομικών αρχών της χώρας. Όσον αφορά τις διαφορές πολιτικών γραμμών, όσοι ψηφίζουν δεξιά κόμματα είναι πιο πιθανό να συμφωνήσουν σε μια στρατηγική Δούνε και Λαβίν με την Τουρκία. Δηλαδή να υποκύψουν στους στιγνούς εκβιασμούς της Τουρκίας. Πάντως, παρά τις καθυστερήσεις στη Σουηδία, η Τουρκία επιμένει να μπλοκάρει, όμως επειδή ακριβώς η Σουηδία έχει αναλάβει την προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θεωρείται πολιτικά αναβαθμισμένη και ισχυροποιημένη, θα είναι πιο δύσκολο για την Τουρκία να επιμείνει στο βέτο αυτό το εξάμηνο όσο διαρκεί η Σουηδική Προεδρία. Πριν περάσουμε στο επόμενο θέμα μας, το οποίο έχει να κάνει με πεπραγμένα, με έργα και ημέρες του Δημάρχου του Ιάσμου της Ροδόπης, να πούμε σε σχέση με το αντιπροηγούμενο θέμα μας, ότι ο πρόεδρος της Ρωσίας έχει διατάξει, επειδή 6 και 7 Ιανουαρίου γιορτάζουν τα Χριστούγεννα με το παλιό ημερολόγιο, έχει διατάξει κατάπαυση του πυρός αυτές τις δύο ημέρες στα μέτωπα της Ουκρανίας, για να γιορτάσουν οι στρατευμένοι και αυτοί που βρίσκονται στα μέτωπα τα Χριστούγεννα. Θα δούμε αν θα ανταποκριθεί και η Ουκρανική πλευρά. Το επόμενο θέμα μας λοιπόν είναι το θέμα που προέκυψε με την απόφαση του Δημάρχου Ιάσμου να πάυσει από τα καθήκοντά τους κάποιους αντιδημάρχους και κάποιους υπαλλήλους του Δήμου. Μάλιστα, από ό,τι είδα στα επίσημα έγγραφα του Δήμου, αναφέρεται ως αιτιολογικό της απομάκρυνσης από τα καθήκοντά τους θέματα εθνικής ασφάλειας. Ποια είναι αυτά τα θέματα εθνικής ασφάλειας? Η συμμετοχή τους σε μια παγκόσμια τρομοκρατική οργάνωση όπως είναι η οργάνωση Γκιουλέν. Δηλαδή διαβάζουμε στην απόφαση του Δημάρχου του κυρίου Μουμίν, ο οποίος μάλιστα είναι και δικηγόρος, άρα ξέρει γράμματα και γράμματα νομικά εννοώ. Βλέπουμε λοιπόν στην απόφασή του ότι στην ουσία επικαλείται θέματα εθνικής ασφάλειας όπως αυτά τα αποδέχεται η Τουρκία και όχι η Ελλάδα. Γιατί? Διότι η οργάνωση Γκιουλέν χαρακτηρίζεται ως τρομοκρατική οργάνωση μόνον από τον Ερντογάν, μόνον από την Τουρκία, σημειωτέων ότι μέχρι το 2013 ο Ερντογάν συγκυβερνούσε με τον Γκιουλέν. Είχαν χωρίσει και τα υπουργεία, μάλιστα υπήρχαν περιπτώσεις που ο Ερντογάν δήλωνε και την πίστη του στον Γκιουλέν, επειδή ο Γκιουλέν είναι ένας ημάμες, ένας ιερωμένος του Ισλάμ, δήλωνε την πίστη του, πιστός του Γκιουλέν και ο ίδιος, το μισό κόμμα του ανήκε στον Γκιουλέν, λειτουργούσαν
εκατοντάδες φροντιστήρια, σχολές, πανεπιστήμιο, τράπεζα, τηλεοπτική σταθμή, εφημερίδες με την άδεια του Ερντογάν, όταν υπήρχε σύγκρουση για την νομή της εξουσίας, τότε ο Ερντογάν χαρακτήρισε τον Γκουλέν τρομοκράτη και οποιονδήποτε ήταν συνοδοιπόρος του και συνέχιζε να είναι συνοδοιπόρος του. Εκεί λοιπόν χαρακτήρισε τρομοκρατική οργάνωση το δίκτυο του Γκουλέν, φυλάκισε δεκάδες χιλιάδες, μπορεί και 200.000 ανθρώπους που ενέχονται με βάση τη λογική της Τουρκίας. Καμία χώρα στην Ευρώπη δεν έχει αναγνωρίσει το δίκτυο Γκουλέν ως τρομοκρατική οργάνωση, ούτε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ούτε το ΝΑΤΟ, ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής μάλιστα φιλοξενούν τον Γκουλέν και ακριβώς αυτό που επικαλείται η Τουρκία ως πρόβλημα εθνικής ασφάλειας για την Τουρκία, το υιοθέτησε ο δήμαρχος του Ιάσμου και έδιωξε από τη θέση τους άτομα που ανήκουν στο Δήμο. Έγινε μια μεγάλη αναταραχή στην περιοχή και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Λέγεται ότι υπάρχει παρέμβαση του Υπουργού Εσωτερικών για το θέμα. Επίσης γράφτηκε στον τύπο της Ροδόπης, στο Thrakii News, ότι ο γραμματέας της αποκεντρωμένης διοίκησης, ο οποίος έχει το δικαίωμα να πάυσει, πιθανότατα να τον πάυσει από τα καθήκοντά του, πάντως είναι ένα θέμα το οποίο πραγματικά θεωρώ ότι θα πρέπει να απασχολήσει το Υπουργείο Εσωτερικών, το ελληνικό κράτος, γιατί εκεί στην Θράκη ήταν που ανδρώθηκε ο Οκτάι Εγκίν, ο άνθρωπος ο οποίος μετέφερε τη βόμβα το 1955 στα Σεπτεμβριανά στο υποτιθέμενο σπίτι του Κεμάλ στη Θεσσαλονίκη και εξαιτίας αυτής της προβοκάτσιας καταστράφηκε ο ελληνισμός της Κωνσταντινούπολης. Να μην ξαναδούμε τέτοια φαινόμενα, να πάρουμε τα μέτρα μας για να μην ξαναδούμε τέτοια φαινόμενα. Το επόμενο θέμα αφορά γεγονότα, βίαια γεγονότα που είδαμε να εξελίσσονται και στην Σουηδία και στη Γερμανία το βράδυ της πρωτοχρονιάς, δηλαδή το βράδυ της αλλαγής του χρόνου. Στη Σουηδία νεαρά άτομα, μετανάστες και πρόσφυγες επιτέθηκαν με φωτοβολίδες ευθέως εναντίον των σωμάτων ασφαλείας, αλλά σοβαρότερα γεγονότα έγιναν στη Γερμανία και κυρίως στο Βερολίνο. Η Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, η κυρία Νάνσι Φέζερ, αναφερόμενη στις επιθέσεις εναντίον δυνάμεων της ασφαλείας που καταγράφηκαν σε όλη τη Γερμανία και κυρίως στο Βερολίνο την παραμονή της πρωτοχρονιάς, μίλησε για μεγάλο πρόβλημα με ορισμένους νέους άνδρες με μεταναστευτικό υπόβαθρο. Διαπιστώνουμε βίαιη άρνηση ενσωμάτωσης, τόνισε η κυρία Φέζερ, και ζήτησε η κατάσταση να αντιμετωπιστεί σταθερά, αλλά χωρίς να προκληθεί δυσαρέσκεια λόγω ρατσισμού. Τη νύχτα της παραμονής πρωτοχρονιάς, λοιπόν, σημειώθηκαν δεκάδες επεισόδια επιθέσεων με κροτίδες και άλλα αντικείμενα εναντίον αστυνομικών, πυροσβεστών και διασωστών που επιχειρούσαν σε διάφορες πόλεις. Τα γεγονότα προκάλεσαν σοβαρές αντιδράσεις από την αντιπολίτευση αλλά και από την κυβέρνηση. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα στις γερμανικές πόλεις με ορισμένους νέους άνδρες με μεταναστευτικό υπόβαθρο, οι οποίοι περιφρονούν το κράτος μας, διαπράττουν πράξεις βίας και προσεγγίζονται δύσκολα με προγράμματα εκπαίδευσης και ενσωμάτωσης, δήλωσε η Υπουργός Εσωτερικών κυρία Φέζερ. Η ίδια τόνισε ότι το κράτος δικαίου δεν πρέπει να βγάλει, ότι θα πρέπει να βγάλει τα συμπεράσματά του. Είπε επιλέξει, πρέπει να δείξουμε ξεκάθαρα τα όρια σε όσους αρνούνται να ενσωματωθούν και είναι διατεθειμένοι να χρησιμοποιήσουν βία, αλλά χωρίς να προκαλέσουν δυσαρέσκεια λόγω ρατσισμού. Οι νεαροί βίαιοι παραβάτες πρέπει να αντιμετωπίζουν σημαντικές ποινικές κυρώσεις. Οι ποινές πρέπει να καταλογίζονται άμεσα. Αυτό δημιουργεί σεβασμό για το συνταγματικό κράτος μας, το οποίο δεν πρέπει να επιτρέπει σε νεαρούς βίαιους παραβάτες να τρομοκρατούν τις γειτονιές τους, πρόσθεσε η κυρία Φέζερ. Διευκρίνιστε μάλιστα ότι ανάμεσα σε αυτούς που υποφέρουν από αυτήν την συμπεριφορά είναι και άλλοι μετανάστες, οι οποίοι, όπως είπε, δεν έχουν καμία κατανόηση για τη βία και τις ταραχές. Έχουμε καθήκον να προστατεύσουμε και αυτούς τους ανθρώπους, δήλωσε. Απαντώντας στην αντιπαράθεση που έχει ξεσπάσει σχετικά με τον τρόπο αντιμετώπισης των νεαρών βίαιων παραβατών, η δήμαρχος του Βερολίνου, Φραντζίσκα Γκίφαη, από το κόμμα S5, το σοσιαλδημοκρατικό, προανήγγειλε τη διοργάνωση συνόδου με θέμα την νεανική βία, μιλώντας νωρίτερα απόψε στο κανάλι
της γερμανικής δημόσιας τηλεόρασης ARD. Η κυρία Γκιφάη λοιπόν παραδέχθηκε ότι σε ορισμένα σημεία της πρωτεύουσας σημειώθηκαν σοβαρά επεισόδια, τα οποία είχαν ως αποτέλεσμα τον τραυματισμό 33 ενστόλων και εισηγήθηκε τη συνεργασία ψυχολόγων, κοινωνικών λειτουργών και υπηρεσιών ασφαλείας προκειμένου να βρεθούν βιώσιμες λύσεις στο πρόβλημα. Ανακοίνωσε επίσης επιπλέον μέτρα προστασίας του προσωπικού των υπηρεσιών ασφαλείας, τα οποία προβλέπουν κυρίως κάμερες στα οχήματά τους, ενώ αναφέρθηκε στην ανάγκη να αναθεωρηθεί η ελεύθερη διάθεση κροτίδων και άλλων έφλεκτων υλικών. Όπως ανακοίνωσε η αστυνομία του Βερολίνου, τα ξημερώματα της Κυριακής συνελήφθησαν 145 άτομα, από τα οποία 139 είναι άνδρες, με την πλειονότητά τους να είναι ηλικίας κάτω των 25 ετών. Οι 45 από τους συλληφθέντες έχουν γερμανική υπηκότητα, ενώ εξακριβώθηκαν 18 εθνικότητες. Σοβαρό πρόβλημα λοιπόν με την ενσωμάτωση των μεταναστών στην Γερμανία και στη Σουηδία. Φυσικά εδώ πρέπει να σημειώσουμε και να τονίσουμε ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε τέτοια επεισόδια. Ελπίζουμε να μην λειτουργήσουν αυτά συμπαθητικά και αντανακλαστικά, να τα δούμε κάποια στιγμή και σε εμάς. Θα έλεγα ότι και το ελληνικό κράτος, παρόλες τις παραλήψεις, αλλά και η ελληνική κοινωνία, με τη συμπεριφορά της, με τον τρόπο που αντιμετωπίζει τους αλλοδαπούς, μετανάστες και πρόσφυγες, θεωρώ ότι δεν δημιουργεί ένα πλαίσιο που να δικαιολογεί τέτοιες επιθέσεις. Εν πάση περιπτώσει, παρόλα αυτά, πρέπει να βλέπουμε τι γίνεται στην Ευρώπη, να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε με κατάλληλα μέτρα, σαν αυτά που ανακοίνωσε και η Γερμανίδα Υπουργός Εξωτερικών, να αντιμετωπίσουμε ενδεχόμενες καταστάσεις που είναι πιθανό να συμβούν και στην χώρα μας. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με τις νέες απειλές που εκτόξευσαν από πλευράς της Τουρκίας και ο πρόεδρος της Τουρκικής Δημοκρατίας και ο σύμβουλός του, ο επικεφαλής σύμβουλός του, ο κύριος Καλίν, και φυσικά ο Υπουργός Άμυνας, ο Ακάρ. Ξεκινώντας από τον πρόεδρο της Τουρκίας, τον κύριο Ερντογάν, μιλώντας στην κοινοβουλευτική ομάδα του κόμματός του, έκανε αναφορά και πάλι, απαξιωτική αναφορά, προσδυτική αναφορά στη χώρα μας, αναφέρθηκε στους πυράβλους Ταϊφούν, αναφέρθηκε στον τρόπο με τον οποίο καλύπτουν τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, σε πρωτοσέλιδα αναφέρθηκε, τις εξελίξεις στα εξοπλιστικά προγράμματα της Τουρκίας εμπροκειμένου στον πύραυλο Ταϊφούν, και είπε: μην ανησυχείτε, δεν θα σας τον ρίξουμε, αν είστε καλά παιδιά, αν καθίσετε καλά, φρόνημα. Θεωρώ ότι τέτοια ρητορική δεν αρμόζει ούτε στην Τουρκία και φυσικά είναι προσβλητική για τη χώρα μας. Επίσης ο Καλίν έκανε σκληρές δηλώσεις, παρότι ο ίδιος είναι προσεκτικός συνήθως στις δηλώσεις του για την Ελλάδα, στο θέμα των 12 μιλίων. Επαναλαμβάνω, σκληρές δηλώσεις. Θα αναφερθούμε, ένα από τα επόμενα θέματά μας θα είναι το θέμα των 12 μιλίων. Απείλησε ευθέως στη χώρα μας. Τέλος, ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, ο Χουλουσί Ακάρ, επισκέφθηκε το ελικοπτεροφόρο, το νέο απόκτημα του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, ισπανικής κατασκευής. Ήταν σχεδιασμένο να δεχθεί τα αεροπλάνα F-35 καθέτου προσγειώσεως και απογειώσεως, τα οποία τελικώς δεν πήρε. Μετατρέπεται σε ελικοπτεροφόρο και σε ένα πλοίο που θα δέχεται και πιθανότατα και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Επισκέφθηκε λοιπόν με την ηγεσία των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων ο Υπουργός Άμυνας, ο Χουλουσί Ακάρ, το πλοίο αυτό, ονόματι Ανατολή, Ανατολού το λένε οι Τούρκοι, είναι από την ελληνική λέξη Ανατολή, και εκεί έκανε δηλώσεις εναντίον της Ελλάδας. Μεταξύ άλλων έκανε και προσβλητικές αναφορές και για την ελληνική κυβέρνηση, για τους Έλληνες πολιτικούς, και έκανε αναφορά και σε κάποιους Έλληνες που δείχνουν κατανόηση και στην τουρκική ρητορική. Θα έλεγα ότι αναγνωρίζουν και τα τουρκικά δίκαια. Για να δούμε λοιπόν τι είπε ο Χουλουσί Ακάρ για το θέμα αυτό. Ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, κατά τη διάρκεια επιθεώρησης του νέου ελικοπτεροφόρου σκάφους του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, του Ανατολού, αναφερόμενος στην Ελλάδα, είπε: «Υπάρχουν πολλά σκάνδαλα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν σκάνδαλα υποκλοπών, σκάνδαλα μετανάστευσης και διαφθοράς. Ωστόσο, υπάρχουν πράγματα που δεν κατάφερε να αποτρέψει η Ελλάδα στην Ανατολική Μεσόγειο, αποτυχίες τις οποίες έχει αντιληφθεί το ελληνικό κοινό.
Νομίζουν ότι αυξάνοντας τις εντάσεις με την Τουρκία θα καλύψουν τα σκάνδαλα, τη διαφθορά και τις αποτυχίες. Θέλουμε όμως να δουν ότι δεν είναι δυνατόν να επιβιώσουν δημιουργώντας ένταση και ότι η διαστρέβλωση των γεγονότων δεν τους προσφέρει τίποτα. Συνεχίζοντας, ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας είπε: «Το μόνο που κάνουν ορισμένοι πολιτικοί και στρατιώτες στην Ελλάδα είναι να οδύρονται. Διαρκώς προσπαθούν να προωθήσουν κλαίγοντας τις σοβινιστικές τους πολιτικές. Όμως όλοι άρχισαν να αντιλαμβάνονται ότι από αυτό δεν έχουν κανένα όφελος. Και ο ελληνικός λαός άρχισε να βλέπει πως παταλήθηκαν και πως παταλώνται οι δικοί του πόροι από αυτούς τους συγκεκριμένους πολιτικούς και πως καταστράφηκε η ευημερία του. Όμως την ίδια στιγμή κάποιοι λογικοί πολιτικοί, ακαδημαϊκοί, απόστρατοι αξιωματικοί, πρεσβευτές και πολίτες στην Ελλάδα άρχισαν να βλέπουν το παιχνίδι που παίζεται εδώ». Υπενθυμίζεται ότι ο Ακάρ, μιλώντας τον Ιούλιο του 2022 στους αξιωματικούς της δεύτερης πτέρυγας μάχης, στο Τσίγλι της Μύρνης, στυλίτευσε τους Έλληνες που υπερασπίζονται τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδας και επένεσε εκείνους των οποίων οι θέσεις ταυτίζονται με τις θέσεις και τα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας. Συγκεκριμένα είχε πει: «Θέλουμε να εφαρμόζεται ό,τι ορίζει το διεθνές δίκαιο και οι συμφωνίες, αλλά οι εκκλήσεις της Τουρκίας για διάλογο δεν βρήκαν ανταπόκριση στην Ελλάδα. Κάποιοι πολιτικοί στη γειτονική μας Ελλάδα σηκώνονται κάθε πρωί με τη λέξη Τουρκία και πέφτουν για ύπνο το βράδυ πάλι λέγοντας Τουρκία. Συνεχίζουν τις εχθρικές προκλητικές ενέργειες και τη ρητορική τους. Θέλουμε να τους ενημερώσουμε ότι προκαλούν μεγάλη ζημιά στον ελληνικό λαό. Κάποιοι απόστρατοι στρατιωτικοί, κάποιοι πολιτικοί και καθηγητές βλέπουμε με χαρά να καταλαβαίνουν τις θέσεις μας και για το τι πράγμα μιλάμε. Αναμένουμε να υπάρξει διάλογος και ένα επικοδομητικό περιβάλλον το συντομότερο δυνατό και να εφαρμοστούν οι υποσχέσεις και οι συμφωνίες. Αναμένουμε να καταλάβουν ότι με τέτοιες ενέργειες και ρητορικές αυτές οι προκλήσεις δεν θα φτάσουν πουθενά». Αυτά είπε λοιπόν ο κύριος Σακάρ. Θεωρώ ότι θα πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη βαρύτητα σε αυτά που είπε και τολμά τώρα ο Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας να μιλά για διαφθορά, σκάνδαλα, δηλαδή να αναμειγνύεται στην ουσία στα εσωτερικά θέματα της Ελλάδας, χωρίς να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν αυτά που λέει. Αλλά ξέρετε, ο λαός μας λέει, έχει και μια παροιμία. Είπε ο Γάιδαρος στον πετεινό κεφάλα. Τη στιγμή που κατοικεί σε μια χώρα όπου ο πρόεδρος της είναι ο πλουσιότερος πολιτικός στον πλανήτη, με χρήματα που έκλεψε από τον τουρκικό λαό, μιλάει ο Υπουργός Άμυνας αυτής της χώρας και μιλάει για διαφθορά και για σκάνδαλα στην Ελλάδα. Επίσης, αυτό που θα ήθελα να τονίσω είναι το εξής, ότι ο αφοριστικός λόγος από τον οποιονδήποτε δεν προσφέρει στην εθνική μας υπόθεση. Και αναφέρομαι με αφορμή το θέμα των 12 μιλίων νοτίως της Κρήτης που είναι στην επικαιρότητα. Υπάρχουν ορισμένοι ακαδημαϊκοί, αυτοί που δείχνουν κατανόηση, όπως λέει ο κύριος Σακάρ, που από τηλεοράσεως μιλούν για τουρκοφάγους και καταφέρονται εναντίον εκείνων που κατά την άποψή τους υπερασπίζουν τα εθνικά συμφέροντα. Θεωρώ λοιπόν ότι δεν θα πρέπει να δίνουμε τροφή στους Τούρκους και συγκεκριμένα στον Ακάρ να χωρίζει τους Έλληνες είτε σε σοβινιστές και σε φιλικούς προς την Τουρκία. Επαναλαμβάνω, με αυτήν την ρητορική και με αυτή την πρακτική θεωρώ ότι δεν προσφέρουμε στα συμφέροντα της πατρίδας μας. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει, θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σοβαρό θέμα, έχει να κάνει με την υποστήριξη που συνεχίζει να παρέχει η Τουρκία στους τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι από το 2011 που ξεκίνησε η λεγόμενη Αραβική Άνοιξη στη Συρία, 40.000 τρομοκράτες από πολλές Ισλαμικές χώρες του κόσμου και όχι μόνο, και από ευρωπαϊκές και από την ίδια τις ΗΠΑ, τον Καναδά, ταξίδεψαν, προσγειώθηκαν στην Τουρκία. Στην Τουρκία τους υποδέχτηκαν οι μυστικές υπηρεσίες, τους φιλοξένησαν σε 5 ξενοδοχεία, τους εκπαίδευσαν και από εκεί και μετά τους έστελναν στη Συρία, όπου δημιούργησαν το Ισλαμικό κράτος ή τέλος πάντων συμμετείχαν στις τάξεις του Ισλαμικού κράτους με τις γνωστές εγκληματικές δράσεις και την τρομοκρατική δράση στην Συρία. Εδώ λοιπόν, ενώ τότε έχει παρατηρηθεί η στήριξη της Τουρκίας, συνεχίζεται αυτή η στήριξη μέχρι τις μέρες μας και μάλιστα από το Ανώτατο Δικαστήριο της Τουρκίας.
Για παράδειγμα, Τούρκος τζιχαντιστής που καταδικάστηκε 2 φορές για τρομοκρατία, επειδή σχεδίαζε να ενταχθεί στο Ισλαμικό κράτος στο Ιράκ και τη Συρία, και ο ίδιος διέδιδε προπαγάνδα για λογαριασμό της τρομοκρατικής οργάνωσης στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και επικοινωνούσε με μέλη του ISIS, αφέθηκε ελεύθερος από το ανώτατο εφετείο της Τουρκίας. Ο τσιχαντιστής, το οποίο η ταυτότητα κρατείται μυστική από τον Άριο Πάγο, καταδικάστηκε από το 13ο Ανώτατο Ποινικό Δικαστήριο της Κωνσταντινούπολης με κατηγορίες για τρομοκρατία. Τα στοιχεία που συλλέχθηκαν στη διάρκεια της έρευνας έδειξαν ότι συμμετείχε ενεργά σε δραστηριότητες με γνωστά μέλη του ISIS, επικοινωνούσε μαζί τους και ρωτούσε πώς να ενταχθεί στο ISIS στη Συρία. Μία ανασκόπηση των λογαριασμών του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης αποκάλυψε ότι προωθούσε το Ισλαμικό κράτος στο διαδίκτυο και υποστήριζε τους ηγέτες του. Το τρίτο τμήμα του ανωτάτου εφετείου, το οποίο εξετάζει υποθέσεις τρομοκρατίας, ανέτρεψε την πρωτόδικη καταδίκη το 2021, επικαλούμενο δικαστικές παρατυπίες στη διάρκεια της δίκης. Δεν εξέτασε τη δίκη, την υπόθεση επί της ουσίας. Ο τσιχαντιστής καταδικάστηκε εκ νέου από το δικαστήριο και καταδικάστηκε πάλι σε φυλάκιση. Μετά από έφεση που έκανε για τη δεύτερη καταδίκη, πάλι ο Άριος Πάγος αποφάσισε στις 3 Οκτωβρίου του 2022, πριν λίγους μήνες δηλαδή, να αθωώσει τον τρομοκράτη, λέγοντας ότι η απόφαση του κατωτέρου δικαστηρίου ήταν λανθασμένη. Αυτή τη φορά το δικαστήριο δημιούργησε προηγούμενο, εξετάζοντας την υπόθεση επί της ουσίας, και έκρινε ότι η διάδοση προπαγάνδας για λογαριασμό μιας τρομοκρατικής οργάνωσης και η διερεύνηση τρόπων μετακίνησης στη Συρία για να ενταχθεί κάποιος στον ISIS δεν μπορεί να θεωρηθεί τρομοκρατικό αδίκημα. Το δικαστήριο είπε ότι το να μοιράζει κανείς εικόνες που επενούν την τρομοκρατική οργάνωση Ισλαμικό κράτος, καθώς και αφήσεις που συμβολίζουν την οργάνωση και φωτογραφίες μαχητών της οργάνωσης, δείχνει απλώς ότι το άτομο είναι φύλλα προσκύμενο στο Ισλαμικό κράτος και δεν σημαίνει ότι το άτομο συνδέεται οργανικά με τη δομή της οργάνωσης. Δεν θεώρησε ότι οι επικοινωνίες του τζιχαντιστή με μέλη του Ισλαμικού κράτους και οι έρευνες σχετικά με την ένταξη στην ομάδα ήταν επαρκή στοιχεία για την καταδίκη του. Όμως, η απόφαση αυτή δημιουργεί ένα επικίνδυνο προηγούμενο στην Τουρκία, όπου η διάδοση προπαγάνδας για λογαριασμό μιας τρομοκρατικής οργάνωσης, η επαφή με γνωστούς τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους και ο σχεδιασμός να ενταχθεί κάποιος στην ομάδα δεν θεωρούνται πλέον ποινικά αδικήματα. Να σκεφτεί δε κανείς ότι ακριβώς για τα ίδια αδικήματα έχουν καταδικαστεί στην Τουρκία δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, επειδή με μία ανάρτηση έκαναν αναφορά στο κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα και εξαιτίας αυτής της ανάρτησης θεωρήθηκαν τρομοκράτες. Εξαιτίας λοιπόν τέτοιων ενεργειών μπήκαν βουλευτές στη φυλακή. Από δεκάδες δημάρχους αφαιρέθηκαν τα καθήκοντά τους και μπήκαν στη φυλακή. Δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι μπήκαν στη φυλακή, όμως για σοβαρότερα αδικήματα οι τζιχαντιστές αθωώνονται. Αυτό λοιπόν δεν ήταν μόνο η συγκεκριμένη καταδίκη. Υπάρχουν πολλές καταδίκες που αθωώνονται από τον Άριο Πάγο, και μάλιστα όταν πολιτικοί βουλευτές υποβάλλουν ερωτήσεις στον αρμόδιο υπουργό, στον Υπουργό Δικαιοσύνης, και ζητούν να τους δώσει στοιχεία για το πόσοι τζιχαντιστές καταδικάστηκαν, πόσοι αθωώθηκαν από τα τουρκικά δικαστήρια, επικαλείται το απόρριτο ο Υπουργός Δικαιοσύνης και δεν δίνει καθόλου στοιχεία. Αποκαλύπτεται λοιπόν και αποδεικνύεται ότι τα δικαστήρια, ιδιαίτερα ο Άριος Πάγος και τα εφετεία, που έχουν πάρει γραμμή από τον πρόεδρο της Τουρκικής Δημοκρατίας, να πέφτουν στα μαλακά και να αθωώνονται οι τρομοκράτες οι οποίοι συμμετέχουν είτε στο Ισλαμικό κράτος, είτε στην Αλ-Κάιντα, είτε σε άλλες ισλαμικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Θεωρώ ότι αυτό το θέμα θα μπορούσε να διακινηθεί στα αγγλικά φυσικά στη διεθνή κοινότητα, γιατί η Τουρκία είναι αυτή η οποία κατηγορεί όλο τον κόσμο, εμπροκειμένου τη Φιλανδία, τη Σουηδία, την Ελλάδα, για υποστήριξη της τρομοκρατίας, όταν ο μεγαλύτερος υποστηρικτής της Ισλαμικής τρομοκρατίας, και μάλιστα σε οργανώσεις διεθνώς αναγνωρισμένες ως τρομοκρατικές οργανώσεις, είναι η ίδια η Τουρκία, η τουρκική δικαιοσύνη και το ίδιο το τουρκικό κράτος. Το επόμενο θέμα μας έχει να κάνει με ένα δημοσίευμα που είδαμε σε μια ημερήσια εφημερίδα, μεγάλη εφημερίδα,
ότι η Ελλάδα σχεδιάζει να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια νοτίως της Κρήτης, δημοσιεύοντας μάλιστα και σχετικό χάρτη και κάνοντας και αναφορά και στο χρονικό διάστημα που θα γίνει η επέκταση. Είπε τον Μάρτιο βορείως της Κρήτης, χωρίς να σκέφτονται ότι με αυτόν τον τρόπο νομιμοποιούν στην ουσία το κάζους μπέλι. Εκεί λοιπόν είδαμε ότι είχαμε απειλές, όπως είπαμε, από τον Υπουργό Εξωτερικών, ευθείες απειλές, από τον Γκαλίνα, από τον Ακάρ, και μάλιστα άφησαν να εννοηθεί ότι επεκτείνεται το κάζους μπέλι και νοτίως της Κρήτης. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη και θα έλεγα η τμηματική επέκταση στο Ιόνιο. Λάθος θεωρώ ότι είναι και η τμηματική στην Κρήτη, όμως τι γίνεται με αυτή την περίπτωση? Τώρα, εάν η Ελλάδα δεν επεκτείνει τελικά τα χωρικά της ύδατα το Μάρτι νοτίως της Κρήτης, θα έχουμε χαρίσει μια νίκη στο πιάτο, μια νίκη στην Τουρκία, διότι η Τουρκία θα πει: ορίστε, απειλήσαμε την Ελλάδα και για άλλη μια φορά την αποτρέψαμε να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στα 12 μίλια. Και αυτό είναι μια, θα έλεγα, εξαιρετικά αρνητική εξέλιξη που η Ελλάδα δείχνει την εικόνα μιας χώρας που πειθαρχεί στις απειλές της Τουρκίας εμπροκειμένου στο θέμα των 12 μιλίων. Πιστεύω αυτοί που διέρευσαν, αν λειτουργούσε σωστά η Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας, θα μπορούσαν να κάνουν μια έρευνα και να βρουν ποιος διέρευσε, γιατί διέρευσε και αν είναι δυνατόν να αποδοθούν και ευθύνες. Γιατί το θέμα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Το τελευταίο θέμα της εκπομπής μας είναι ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον, κατά την άποψή μου, δημοσίευμα που είδαμε σε μια αμερικανική ιστοσελίδα που ασχολείται με θέματα γεωπολιτικής, φιλοξενεί πολύ σημαντικά άρθρα εμπροκειμένου του Μάικλ Ρούμπιν, η οποία αναφέρεται στις 5 πιθανές περιοχές, σε 5 περιοχές του πλανήτη όπου είναι πιθανόν να προκύψει, να ξεσπάσει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος το 2023. Ποια είναι η έκπληξη? Ότι μία από τις 5 περιοχές είναι η περιοχή μας, η Ελλάδα και η Τουρκία. Για να δούμε τι λέει το δημοσίευμα. Η ρωσική εισβολή στην Ουκρανία σήμανε το 2022 την έναρξη της μεγαλύτερης σύραξης στην Ευρώπη από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Παράλληλα όμως προκάλεσε τριγμούς παγκοσμίως, κλιμακώνοντας την ένταση σε ήδη τεταμένες σχέσεις. Σύμφωνα με ανάλυση του αμερικανικού ιστοτόπου γεωπολιτικής 1945, ο μεγαλύτερος κίνδυνος για ξέσπασμα του Τρίτου Παγκοσμίου Πολέμου φέτος ανακύπτει από τις εξής 5 περιοχές. Ουκρανία. Αν και οι ανησυχίες περί κλιμάκωσης του πολέμου υποχώρησαν μετά το καλοκαίρι, η αδυναμία της Ρωσίας να καταλάβει περισσότερες περιοχές, αλλά και το ενδεχόμενο αδυναμίας των Ουκρανικών δυνάμεων να συνεχίσουν να μάχονται επί μήνες, ενδέχεται να οδηγήσει μία από τις δύο πλευρές σε ακραία μέτρα. Δεδομένης της εμπλοκής των ΗΠΑ και των εταίρων της στην Ευρώπη, μια κλιμάκωση με χρήση πυρηνικών θα οδηγούσε σε σύγκρουση παγκόσμιας κλίμακας. Ταϊβάν. Η ένταση στην περιοχή παραμένει παρά τη μερική αποκλιμάκωση λόγω της υγειονομικής κρίσης στην Κίνα. Η πρόσφατη επίσκεψη της τέως Προέδρου της Αμερικανικής Βουλής Νάνσι Πελόζη στην Ταϊπέη υποδηλούν ότι οι ΗΠΑ παρακολουθούν αλλά και ανησυχούν για τις εξελίξεις στην περιοχή. Σε περίπτωση σύγκρουσης, οι ΗΠΑ θα εμπλακούν, όπως και κατά πάσα πιθανότητα η Ιαπωνία, οδηγώντας σε πόλεμο μεγάλων δυνάμεων. Ελλάδα-Τουρκία. Όπως αναφέρει το 1945, η κρίση στη Μεσόγειο θαύτηκε εν μέσω των συζητήσεων για ανανέωση του ΝΑΤΟ, λόγω του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου. Τον τελευταίο χρόνο οι εντάσεις μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας έχουν αυξηθεί σημαντικά, σε μεγάλο βαθμό λόγω της στροφής της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής και της εγχώριας αδυναμίας του καθεστώτος Ερντογάν, όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά στην ανάλυση. Η τρέχουσα κρίση πυροδοτήθηκε από διαφωνίες στις έρευνες υδρογονανθράκων στο Αιγαίο, αν και το ζήτημα της εδαφικής κυριαρχίας υπήρχε επί δεκαετίες. Παρότι δεν φαίνεται ιδιαίτερα πιθανό ένα μέλος του ΝΑΤΟ να επιτεθεί ανοιχτά εναντίον ενός άλλου μέλους, οι προηγούμενες διαφωνίες έχουν φέρει στο παρελθόν τις δύο χώρες ένα βήμα πριν από τον πόλεμο, παρά τις δεσμεύσεις τους στο ΝΑΤΟ. Τονίζεται επίσης ότι οποιαδήποτε σύγκρουση μεταξύ των δύο χωρών θα σημαίνει άμεση εμπλοκή του ΝΑΤΟ και είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα οδηγήσει σε κάποιο βαθμό σε παρέμβαση της Ρωσίας. Κορεατική Χερσόνησος.
Η ένταση μεταξύ Πιονγκιάνγκ και Σεούλ κλιμακώνεται τους τελευταίους μήνες, καθώς ο Νότος απαντά με επιθετική ρητορική έναντι των προκλήσεων του Βορρά. Σύμφωνα με το 1945, η δυναμική μεταξύ των δύο κρατών χαρακτηρίζεται από ανυπομονησία. Ανυπομονησία της Βορείου Κορέας ότι ο κόσμος δεν παίρνει σοβαρά τις απειλές, παρότι αποτελεί μεγάλη πυρηνική δύναμη, και ανυπομονησία του Νότου ότι περιορίζεται λόγω της γειτονικής χώρας. Εάν ξεσπάσει πόλεμο στην περιοχή, τότε θα είναι πολύ πιο καταστροφικός από τον Ρωσο-Ουκρανικό και θα περιλαμβάνει πυρηνικές δυνάμεις. Κίνα-Ινδία. Παρότι οι συγκρούσεις για την κατάληψη μικρών περιοχών σε ένα σχεδόν μη κατοικήσιμο ορεινό έδαφος παραμένουν περιορισμένες, κανένα από τα κράτη δεν δείχνει διατεθειμένο να υποχωρήσει, ούτε όμως έχει υπάρξει και λύση στο πρόβλημα. Έτσι ενδέχεται να καταλήξουν σε επίλυση του προβλήματος μέσω σύγκρουσης, η οποία είτε θα τερματίσει το ζήτημα, είτε θα οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερη κλιμάκωση. Στο σημείο αυτό φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.